την αγωνιστική ανάπαυλα του καλοκαιριού, ζεσταίνουμε λάστιχα και ανεβάζουμε τη θερμοκρασία μέσα στο φθινόπωρο με τον τρίτο αγώνα του Drift Start Line Cup 2013 το Σάββατο 28 Σεπτεμβρίου στην πίστα Go Kart Memphis του Ναυπλίου με ώρα έναρξης της εκδήλωσης 7:30 το απόγευμα. Οι αγωνιζόμενοι που προτιμούν το συναγωνισμό των χρονομέτρων θα έχουν και πάλι την ευκαιρία να δώσουν τη δική τους μάχη στον αγώνα ατομικής χρονομέτρησης GP. Τρίτο, Drift Start Line Cup 2013 και GP, Σάββατο 28 Σεπτεμβρίου, πίστα Go Kart Memphis στο Ναύπλιο με ώρα έναρξης 7:30 το απόγευμα. Περισσότερες πληροφορίες 210 98 12 341 69 77 660 565 και 6944 308 148. Χορηγός επικοινωνίας aquanetradio.tk. The Racing Web Radio.